στον σύνδεσμο των ενεργείας τελεχών της αεροπορίας, τόσο για την πρωτοβουλία τους για την σημερινή εκδήλωση, όσο βεβαίως και για τη μεγάλη πρωτοβουλία της σύστασης του συνδέσμου. Νομίζω ότι μπορούν να προσφέρουν πολλά τόσο στην πολεμική αεροπορία αλλά και σε όλους εμάς που παρακολουθούμε από κοντά τι προσφέρουν όλοι οι στρατευμένοι και όλοι οι μάχημοι, οι αξιωματικοί της πολεμικής αεροπορίας. Θέλω να τους δώσω όμως και τις καλύτερες ευχές μου και επειδή σήμερα γιορτάζουμε τον προστάτη της πολεμικής αεροπορίας, τον προστάτη της πολεμικής αεροπορίας, τους αρχαγγέλους Μιχαήλ και Γαβριήλ, αλλά να ευχηθώ να έχουμε πολλές τέτοιες εκδηλώσεις και πολλές ευκαιρίες στο μέλλον να βρισκόμαστε από κοντά και εύχομαι κάθε δύναμη στο δύσκολο έργο τους και κάθε καλό στους ίδιους και στις οικογένειές τους. Συγχαρητήρια βέβαια στον πρόεδρο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Υπουργέ μου. Μεγάλη μας χαρά.